Είμαστε σήμερα στο τρίτο επεισόδιο. Έχουμε ετοιμάσει διάφορες θεματικές. Έχουμε βγάλει από το Meeple Jar το επιτραπέζιο που θα συζητήσουμε. Αλλά τώρα θα πάμε σε μια θεματολογία η οποία έχει τίτλο. Έχει τίτλο κατηγορίες επιτραπεζίων. Ναι. Πάμε. Λοιπόν, κατηγορίες των επιτραπεζίων. Πάμε πάλι στα βασικά, όπως ξεκίνησαμε στα πρώτα δύο επεισόδια. Όσοι αντέξετε και τα ακούσατε. Κατηγορίες των επιτραπεζίων είναι δύο έτσι πιο βασικές που υπάρχουν. Τα θεματικά επιτραπέζια ή αλλιώς Ameritrash, που έχουν πάρα πολύ ζάρι, έτσι είναι πάνω στο θέμα με τους μηχανισμούς να είναι κάπως πιο απλή και έχει πολύ έτσι ξύλο συνήθως, έχει αρκετή τύχη. Ξεκίνησε εννοείται και από το όνομα καταλαβαίνουμε πιο πολύ στην αμερικάνικη έτσι, αγορά. Και τα Eurogames, που ουσιαστικά ξεκίνησαν πιο πολύ από τη Γερμανία, έχουν πιο πολύ στρατηγική, δεν δίνουν τόσο σημασία στις μινιατούρες, αλλά εξιστοποιούν το στοιχείο της τύχης χωρίς ζάρια ή με άλλους τρόπους. Και σε αυτά ανήκουν και όλες οι υπόλοιπες κατηγορίες ουσιαστικά που θα παρουσιάσουμε σήμερα. Αυτές είναι έτσι δύο μαμάδες κατηγορίες. Ευθύμη, θα ήθελες να μας πεις ορισμένα παραδείγματα από αυτά τα επιτραπέζια? Από αυτά τα επιτραπέζια, ναι. Έχεις κάτι εύκαιρο από το μυαλό σου τώρα, όχι ότι έχουμε σημειώσει μπροστά μας? Όχι, καμία σχέση. Από το μυαλό μου μπορώ να πω το Zombicide, το Twilight Imperium και το Talisman έτσι, στην κατηγορία των Ameritrash. Το Arkham Horror, γιατί δεν το πες Ευθύμη? Το Arkham Horror, όπως και άλλα 200 παιχνίδια δεν τα είπα. Γιατί αφού είναι σημείο. Εννοώ που είναι διάσημο, πώς δεν σου είπα. Και συνεχίζουμε και στο Eurogames. Και είναι και τα πιο πολλά έτσι. Carcassonne, Power Grid. Δημήτρη, το Catan, το Wingspan, το Agricola. Δημήτρη, συγγνώμη, δεν είπαμε κάτι πολύ σημαντικό. Sorry, σου κατουράω τώρα την κουβέντα, αλλά δεν είπαμε ότι τη σημερινή λίστα μας την ετοίμασε ο Δημήτρης με πολύ αγάπη και μεράκι. Και τον ευχαριστούμε πολύ. Δημήτρη, είναι σαν να είσαι εδώ, αλλά και να μην είσαι. Μπράβο, Cookies. Ευχαριστούμε, Δημήτρη. Ευχαριστούμε, Δημήτρη. Γενικά, ο Δημήτρης θα βοηθάει στο κομμάτι παραγωγή. Ναι, έχουμε και από αυτό. Έχουμε άλλα 100 άτομα από πίσω, τα οποία εσείς δεν βλέπετε τώρα, δεν ακούτε μάλλον. Οι 50 από αυτούς είναι ο Δημήτρης. που είναι ο ερευνητής μας. Ναι, και έχουμε άλλους 50 οι οποίοι. Ναι, έχουν social media, έχουν την παραγωγή. Τι κάνουν. Ηχολήπτες, χαμός, λοιπόν. Μακιγιές. Τι εννοείς δεν φαινόμαστε? Τι εννοείς δεν βλεπόμαστε? Και ξεκινάμε τις κατηγορίες, αφού πήγαμε στις μαμάδες, πάμε και στα παιδιά, ας πούμε. Η πρώτη κατηγορία είναι τα party games. Είναι τα παιχνίδια που ουσιαστικά παίζουν και άνθρωποι που δεν παίζουν τόσο πολλά επιτραπέζια, έχουν εύκολους κανόνες. Το παίζουν συνήθως πάνω από 3-4 άτομα, έχουν πιο πολύ χαβαλέ. Είναι έτσι και συμπέπτει και μια άλλη κατηγορία που θα πούμε, είναι πιο πολύ έτσι για οικογένειες ή για ανθρώπους, όπως είπα και από την αρχή, που δεν ασχολούνται με επιτραπέζια. Τα πιο γνωστά έτσι που τρέχουν τα τελευταία χρόνια είναι το Codenames, το Cards Against Humanity, που δεν το έχω παίξει, αλλά όσο έχω δει δεν θέλω να το παίξω καθόλου. Το Πάρε 5. Το Ταμπού. Το Ταμπού, ναι, σε πιο έτσι παλιά. Παρτίνι, ένα έτσι πάρτι που έχουμε μάλλον μόνο εμείς. Ναι, ποιο? Παρτίνι. Παρτίνι. Πάρτι. Α, όχι, δεν το γνωρίζω. Ναι, ευτυχώς το ξέρουμε. Party games, όλοι στα party έχουμε ένα επιτραπέζιο και βγάζουμε έτσι εύκαιρα ξαφνικά μαζί με το αλκοόλ να ρέει άφθονα, ας πούμε, και τη stripper. Διώχνουμε τη stripper από το τραπέζι, λέμε, έλα, θέλουμε να στήσουμε τώρα, φύγει, άντε. Πάμε, έλα. Γνωστό σε κάποιους που δεν είναι και του χώρου, σίγουρα θα είναι και το Παλέρμο, το οποίο τώρα μου ήρθε το μυαλό. Που θυμάμαι ένα παιχνίδια που παίζαμε σαν επιτραπέζιο, είναι γιατί υπάρχει επιτραπέζιο πλέον, το Παλέρμο. Για κάποιο λόγο. Υπάρχουν πράγματα που μοιάζουν με αυτό. Η άλλη κατηγορία που είναι στο ακριβώς άλλο άκρο, ας πούμε, είναι τα role-playing games, RPG,
Τύπου επιτραπέζι όμως, δεν πάμε τώρα σε καθαρά TT, δηλαδή tabletop, που έχεις το γράφεις τα λοιπά. Πάμε σε παιχνίδια όπως το Gloomhaven, το Betrayal, το Baldur's Gate. Ουσιαστικά είναι παιχνίδια που παρομοιάζουν κάπως το κομμάτι του RPG με τους χαρακτήρες, τους παίκτες να παίρνουν χαρακτήρες και συγκεκριμένους ρόλους. Οι χαρακτήρες αυτοί να ανεβαίνουν level, ίσως να κάνουν αποφάσεις έτσι όπως και στο RPG που παίζουν ρόλο συνέχεια της ιστορίας. Και μετά στη συνέχεια έχουμε τα family games, τα οποία θα πρέπει να είχα πει μετά τα party games αμέσως. Θα ήταν μια καλή ιδέα. Θα ήταν μια καλή ιδέα. Ουσιαστικά τα family games, όπως το λέει και το όνομα, είναι παιχνίδια που παίζουμε με την οικογένειά μας. Δεν το περίμενε κανείς, ένα τρομερό plot twist εδώ πέρα. Γι' αυτό ήταν το κενό. Μαρία, θες να χαιρετήσεις το κοινό και εσύ? Παιδιά, έχουμε το πρώτο μας guest. Έχουμε το πρώτο μας guest, για ένα χειροκρότημα. Η Μαρία είναι εδώ. Μαρία, Έχω την ανάγκη να κάνω μια υπόκληση με το θα σε κόψουμε στο μοντάζ. Παρακαλώ να με κόψετε στο μοντάζ. Ο πρώτος ακροατής μας ουσιαστικά η Μαρία άκουσε το πρώτο επεισόδιο και μας είπε τα πολύ επικοδομητικά της σχόλια. Προσπαθούμε να τα ακολουθήσουμε σε αυτό το επεισόδιο. Είσαστε φανταστικοί από το πρώτο επεισόδιο. Τα σχόλια είναι για να γίνετε. Το ξέρουμε. Αν είναι δυνατόν πιο φανταστικοί από όσο είστε. Πόσο θα βάλει, ρε Μαρία, δηλαδή πού να φτάσει αυτό το χώρο. Σε κάνα χρόνο ελπίζω να ακούσουμε και κανονικά να συμμετέχει, να μας λέει εδώ για επιτραπέζια. Θα την βάλουμε. Μόλις ακούσω όλα τα επεισόδια και μορφωθώ εκτενώς επί του θέματος, θα μπορέσω του χρόνου πιστεύω να συμμετάσχω. Τα επεισόδια θα παραμορφωθεί. Ευχαριστούμε πολύ, Μαρία. Ευχαριστώ και εγώ, παιδιά, για Η τιμή όλη δική μας. Και αφού είχαμε μείνει στα family games, είναι και παιχνίδια ουσιαστικά τα οποία είναι τα gateway που λένε και στην Αμερική. Δηλαδή τα παιχνίδια που παίζουμε. Και το λέγαμε αυτό. Όταν είχα πάει Αλιβέτη τελευταία φορά, όλοι γι' αυτό μιλάγανε, ναι, για τα gateway games. Ναι. Ουσιαστικά δηλαδή είναι απλά σε κανόνες, μπορεί να παίξουν και παιδιά μαζί με τους γονείς τους και να περάσουν καλά. Συνήθως έχουν και λίγο το στοιχείο της τύχης, κάποιες φορές όχι, ανάλογα το παιχνίδι. Μας πήρε 10 ώρες και επιστρέψαμε. Ναι, μιλάμε, έχει αλλάξει η μέρα και είμαστε πάλι εδώ. Είναι 4 η ώρα το πρωί. 4 η ώρα το πρωί και 5 για ακρίβεια. Δεν έχουμε φάει τίποτα. Και ακόμα δεν έχουμε φάει. Και έχουμε πιει 15 μπύρες. Οπότε θα μας ακούτε λίγο πιο έτσι, χαρούμενος τώρα. Στα Family Game, κλασικά παιχνίδια που ξέρω εγώ και έχω παίξει είναι το Ticket to Ride, το Saboteur, το Camel Up και έτσι σαν δικό μου πολύ αγαπημένο το Marvel United. Και στα τελευταία από μένα κατηγορία είναι τα War Games. Πάμε σε καμία σχέση η κατηγορία. Ουσιαστικά είναι και αυτό που το λέγει το όνομά του, παιχνίδια που έχουν σχέση με πόλεμο, που αναπαριστούν κανονικές ή φανταστικές μάχες. Συνήθως έχουν έτσι πιο πολύπλοκους κανόνες. Έχουν πολύ ζάρι στα περισσότερα και πολλές μινιατούρες, ειδικά στα παιχνίδια τύπου skirmish που λέγονται. Και κλασικά παιχνίδια σε αυτήν την κατηγορία είναι τα Axis and Allies, Warhammer 40K, Twilight Struggle, Memoir 44. Να συνεχίσω και εγώ λοιπόν με τις επόμενες κατηγορίες. Έχουμε τα παιχνίδια δεξιότητας, Dexterity Games, όπου εντάξει, όπως λέει και το όνομα, έχουμε κάνουμε με ταχύτητα, με συγχρονισμό και γνωστά τις παιχνίδια του τύπου είναι π.χ. το Jenga, το Flick 'em Up. Το Cluster, φίλε, με τους μαγνήτες. Το έχεις παίξει. Ναι. Το Ice School που μοιάζει λίγο σαν ένα παιχνιδιάρικο Το Ice School, ναι. Με τα πιγκουινάκια. Το έχουμε παίξει με παιδιά μου. Είναι κάτι που θα έβγαζα σε παρέα που παίζει, ξέρω εγώ, Mage Knight. Είναι με κάτι πιγκουινάκια πάνω από ψαράκια. Το κουτί του γίνεται η πίστα ουσιαστικά και έχει πολλά δωματιάκια. Πολύ ωραία παιχνιδάκια έτσι, για παιδάκια. Ωραία, εγώ το πιο χαρακτηριστικό σε αυτά τα παιχνίδια, πέρα το Jenga, το Jenga. Jungle Speed. Ναι, είναι το Jungle Speed. Είναι και το άλλο πολύ γνωστό. Παμπολέο, ναι. Συνέχεια έχουμε παιχνίδια που είναι trivial ή educational games. Τα πολύ γνωστά, ας πούμε, Trivial Pursuit. Δεν το περίμενε κανείς. Κανείς όμως.
Θα βάλω μέσα και το Scrabble. Είναι trivia το Scrabble, sorry τώρα. Όχι, αλλά και εκπαιδευτικό. Ναι, educational. Θα βάλαμε μια κατηγορία, αν και Okay. Έχουμε και τα Legacy Games. Λοιπόν, τα παιχνίδια τα οποία έχουν χαρακτήρα campaign, στοιχεία, ροή μάλλον. Και έχουμε σε κάποια components, κάποια στοιχεία τα οποία είτε χρησιμοποιούνται μόνο μια φορά, καταστρέφονται κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Εν ολίγης, τα παιχνίδια τα οποία έχουν ένα, ας το πούμε κάπως, τέλος, λήγουν από ένα σημείο και μετά. Και έχουν campaign ταυτόχρονα, δηλαδή έχει 10 σενάρια ή κάτι τέτοιο. Και έχει μια ιστορία που έχει εκεί μέσα τέλος και το τέλος είναι το τελειωτικό για πάντα, δηλαδή μετά είναι για πέταμα. Συνήθως στο παιχνίδι. Παρ' όλα αυτά, όμως, το Gloomhaven... Ναι, μωρέ, εντάξει, κοίτα, το Gloomhaven έχει... Δεν έχει legacy στοιχεία, γι' αυτό. Έχει legacy στοιχεία το Gloomhaven. Έχει legacy στοιχεία, δηλαδή... Εννοώ ότι ναι, ο χάρτης βγάζει stickers, τα κολλάς. Ή μπορεί, ξέρω εγώ, να είναι ψιλοδύσκολο να το κάνεις reset άμα δεν έχεις πάρει τα vinyl stickers που έχει ουσιαστικά αυτό. Εντάξει, minor όμως το στοιχείο. Ναι, δεν είναι ρε παιδί μου το πετάς μετά αυτό. Δηλαδή μπορείς να το ξαναπαίξεις και μπορείς να βάλεις μέσα και random scenarios που εντάξει, το κάνει ουσιαστικά επαναχρησιμοποιούμενο. Εγώ έχω πολύ μεγάλη περιέργεια να δω πώς είναι το Pandemic Legacy. Έχουμε συζητήσει πολλές φορές γι' αυτό με τον Δημήτρη, γιατί είναι το νούμερο τα πιο αγαπημένα του παιχνίδια. Το έχει παίξει και όλο. Και έχουμε πει ουσιαστικά κάποια φάση που θα έχουμε πάρα πολύ χρόνο, θα είμαστε και πολύ πλούσιοι, να το πάρουμε, να το ξαναπαίξει παρόλο που το έχει παίξει. Ουσιαστικά δηλαδή όσο προχωράς, αλλάζεις το χάρτη, προσθέτεις πάνω αυτοκόλλητα, σκίζεις κάρτες. Έτσι παίζεται. Στο Pandemic σίγουρα καταστρέφει το παιχνίδι, δεν ξαναπαίζεται. Ξέρω ότι στο Clank, ας πούμε, το Legacy, στο τέλος έχεις ένα παιχνίδι να παίξεις κάπως πιο απλό. Σου μένει στο τέλος αφού τελειώσεις την campaign. Έχετε κάποιο άλλο εσείς υπόψη σας? Το Charterstone είναι έτσι αρκετά γνωστό, το My City, το Betrayal Legacy, το Risk Legacy. Ουσιαστικά είναι και το πρώτο Legacy που βγήκε το Risk Legacy. Επίσης, έχω περίεργα πώς θα παίζει το Risk Legacy. Θεωρείται πάντως ότι είναι το καλύτερο Risk, ας πούμε. Δεν το έχω παίξει. Αρέσει έτσι. Πρώτα παίζουμε, μετά κάνουμε podcast, παιδιά εδώ. Ναι. Πρώτη εδώ, κάμερα στη μένα. Οκ. Πάσα σε εσένα, Στέλιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Μιχάλη. Λοιπόν, συνεχίζοντας με τα αφαιρετικά παιχνίδια Abstract Games, ναι, αυτή είναι η μετάφραση του Abstract, αφαιρετικό. Τα Abstract Games είναι τα παιχνίδια τα οποία δεν έχουν ρε παιδί μου πολλές φιωριτούρες, είναι έτσι απλά στο μάτι και είναι στεγνά θα έλεγε κανείς, δεν έχουν καμία θεματικότητα στην γενική. Απλοί μηχανισμοί, πολύ ζουμί όμως το να το παίξει σωστά, ας πούμε. Εντάξει, εδώ το χαρτί που έχουμε, αυτό θα το σβήσουμε στο μοντάζ άλλη μια φορά, από το μυαλό μας δηλαδή βγάζουμε το σκάκι σαν το παθάγο. Σκάκι είναι το νούμερο ένα θεματικό, εντάξει. Ναι ρε βέβαια, εντάξει, το Azul, το Hive, Santorini, το οποίο το έχω ψηλοαποθυμένο, σήμερα το συζήταγα και με ένα φίλο από Καρδίτσα, το έχω αποθυμένο έτσι να το παίξω στο Santorini. Συνεχίζοντας, Dungeon Crawler Games έχουμε στη λίστα μας, ευχαριστούμε Cookies για τη λίστα για άλλη μια φορά. Dungeon Crawler, εντάξει, το λέει η λέξη, παίρνεις τις μινιατουρίτσες σου συνήθως, τους χαρακτήρες σου, whatever, και πας σε ένα dungeon. Εντάξει, τώρα όχι με τη στεγνή και στενή έννοια του όρου, μπορεί να είναι ρε παιδί μου με ένα διαστημόπλαιο, ξέρω εγώ, προχωράς, ανοίγεις δωμάτια, σκοτώνεις τέρατα, dungeon crawler το λέμε και αυτό, εντάξει. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι το Tiny Epic Dungeon. Γενικά με το Tiny Epic μπορούμε να βγάλουμε όλη τη λίστα με παραδείγματα. Το Gloomhaven μπορεί κατά κάποιο τρόπο έχει στοιχεία Dungeon Crawler. Το Treats The Adventure Game είναι Dungeon Crawler. Το Masks of Madness που αναφέραμε στην προηγούμενη κομμάτι. Masks of Madness θεωρείται Adventure Dungeon Crawler. Του Νίκη Βάλεσκες πάλι. Και γενικά όλα τα παιχνίδια που αναφέρουμε μπορούν να μην ανήκουν σε ένα μόνο είδος, έτσι. Fighting Games, ξυλίκι, το λέει η λέξη Fighting, εντάξει, Marvel Champions
Το Marvel Champions είναι το Marvel Champions, ναι, δεν είναι το πρώτο που σου έρχεται το fighting όταν το λες, το deck building σου έρχεται, που είναι ο μηχανισμός, γιατί είναι πολύ κλασικό, μόνο κάρτες, δεν έχει board. Το είδα και εγώ αυτή την κατηγορία, δεν είμαι ακριβώς σίγουρος κατά πόσο έχω παίξει παιχνίδια από αυτή την κατηγορία για αρχή. Αυτό που μου ήρθε ήταν το Street Fighter, ας πούμε, το παιχνίδι. Ναι. Ξέρω ότι είναι μόνο ξύλο, μου φαίνεται το έχεις παίξει κιόλας. Όχι, νομίζω το έχεις παίξει στην καρτίτσα. Στην καρτίτσα έχω παίξει StarCraft. Δεν έχει καμία σχέση με την game. Απλά φλεξάρω ότι έχω παίξει StarCraft. You want a piece of me, boy? Λοιπόν, θα το κόψουμε στο μοντάζ. Είχαμε παίξει προάλλες το Horrified, μου λάθος. Το Horrified. Όχι το Horrified, μπράβο που το θυμήθηκες, το Unmatched. Το Unmatched. Καθαρά fighting game. Είναι, θεωρώ εγώ, μπορεί και όχι. Έτσι, γράψτε μας στα σχόλια άμα κάνουμε λάθος. Στη συνέχεια η λίστα μας έχει storytelling games. Εντάξει, είναι παιχνίδια τα οποία διαδραματίζονται και εστιάζουν πάρα πολύ στην αφήγηση μιας ιστορίας. Είναι narrative driven. Παραδείγματα Sleeping Gods και The King's Dilemma. Και Tainted Grail με ειδοποιούν από το control. Ο Ευθύμης σηκώθηκε αντί να το πει. Δηλαδή, μπορείς να το πεις, ρε φίλε. Δεν χρειάζεται να σηκωθείς να το δείξεις. Anyway, το Sleeping Gods για κάποιο λόγο, off-topic τώρα, για κάποιο λόγο με αποθεί πάρα πολύ να το παίξω. Το Sleeping Gods δεν με απορριφθεί καθόλου. Το καινούριο που δεν είναι 17.000 χαρακτήρες να παίξεις και είναι 5 μόνο. Το 9 και εμένα μου είχε φανεί too much, ειδικά για solo, γιατί είμαι σίγουρος ότι το παίξουμε solo, δεν να το παίξουμε κάτι άλλο. Ναι. Πάντως και εμένα με τρικάρει πολύ το Sleeping Gods. Δεν έχω παίξει, δεν ξέρω καν πώς παίζεται. Ούτε εγώ, εμένα αισθητικά δεν μ' αρέσει, το οποίο είναι λάθος να κρίνεις ένα εξώφυλλο από το βιβλίο του. Στα επιτραπέζια όμως είναι σωστό. Οκ, εντάξει, δεν μου κάθεται καλά για κάποιο λόγο. Μπορεί να το παίξω και να θεωρήσω, ρε παιδί μου, για κάποιο. Ναι, εντάξει, εσύ, άμα δεν σε τραβάει όμως θεματικά ή σχετικά. Εντάξει, ρε παιδί μου, ναι, δεν είναι παιχνίδι το οποίο θα πάω να το αγοράσω με τη λογική ότι μπορεί να αλλάξω γνώμη, αλλά ξέρεις, αν κάποιος το έχει, δεν θα πω όχι στο να το παίξω. Όπως επίσης είναι το inside joke πλέον για το hit. Το οποίο hit αισθητικά δεν θέλω να το βλέπω, ας πούμε, ρε παιδί μου. Γενικά οτιδήποτε με φόρμουλα racing σε επιτραπέζιο για μένα είναι ένα συνδυασμός ο οποίος είναι full άκυρος. Αλλά εντάξει, πέρα ότι τι λέω στα δύο αυτά τρόλ και στους υπόλοιπους bandits, το ότι δεν θέλω να το βλέπω μία μπροστά μου, εντάξει, θα το έπαιζα. Εγώ θέλω τόση ώρα να πω ναι, ότι το Sleeping Gods είναι του Ryan Lockhart και ουσιαστικά είναι ένα παιχνίδι που έχεις μια βάρκα και κάνεις μια εξερεύνηση σε ένα κόσμο και χειρίζεσαι 9 χαρακτήρες. Αυτό το είπα ότι όταν παίζεις με τους 9 χαρακτήρες μου φαίνεται too much και έχει βγει το δεύτερο το οποίο χειρίζεσαι 5 χαρακτήρες, το οποίο το βρίσκω πιο έτσι στρωτό να το παίξω σε κάποια φάση το παιχνίδι. Αυτό. Είναι brain melting άμα χειρίζεσαι 9 χαρακτήρες, δηλαδή 9 χαρακτήρες Solaris με 9 χαρακτήρες. Όσο και απλό να είναι, όσο και μια κίνηση να έχεις να κάνει, είναι 9 κινήσεις. Και πάλι, δηλαδή είναι πολλές. Δεν ξέρω. Και άμα παίξεις multiplayer και αν το παίξεις solo, δηλαδή αν παίξουν 2 παίκτες χειρίζονται 5 και 4, έτσι μου ακούγεται πολύ πιο normal, ας πούμε. Και ενδιαφέρον. Αν είναι έτσι, δεν ξέρω. Πιστεύετε ότι είναι η ώρα τώρα να πούμε τις αγαπημένες κατηγορίες παιχνιδιών του καθενός? Θα πως ναι. Στέλιο, θες να ξεκινήσεις? Ξεκινήσω. Τα αγαπημένα μου είναι τα party games. Όχι, ποτέ. Λοιπόν, δεν θα πω ποτέ όχι σε ένα καλό RPG με στοιχεία dungeon crawling. Που συνήθως, εντάξει, πολύ συχνά πάνε μαζί αυτά. Πάντα μου αρέσει αυτό το στοιχείο και το storytelling, δηλαδή εντάξει, υπάρχει περίπτωση τώρα να έχεις ένα RPG χωρίς να διηγήσει μια ιστορία, δηλαδή πολύ σπάνιο, ας πούμε. Και το storytelling θα πάει ότι έχει πολύ κείμενο. Τώρα, ας πούμε, δεν έχουν πολύ κείμενο. Δηλαδή και το Gloomhaven από ότι έχει. Δεν έχει τόσο πολύ, τόσο έχει 5 γραμμές.
Δεν είναι τρέλα από αυτά που έχουμε. Δεν είναι ωραίο. Δεν είναι ωραία ιστορία, αλλά έχει μια ιστορία. Anyway, εντάξει. Δεν είναι μεγάλη, δεν είναι τόσο σημαντική ίσως κιόλας ο διαχωριστό storytelling. Anyway, σε κάθε περίπτωση, ναι, εγώ θα δώσω ψήφο σε RPG. Γιατί, εντάξει, και από μικρός με RPG είμαι ασχολημένος, οπότε και σε board games αντίστοιχα. Βέβαια, εντάξει, οτιδήποτε καλό είναι σε παιχνίδι. Επίσης να πω τώρα, και θα πλατιάσω για άλλη μια φορά, ότι ένα καλό παιχνίδι, ας πούμε, μπορεί ας πούμε, το Final Gear δεν είναι παιχνίδι το οποίο είναι storytelling RPG, οτιδήποτε, ρε παιδί μου. Όμως, ειδικά το Final Gear, αλλά και άλλα παιχνίδια, το Mage Knight, ας πούμε, σου βγάζουν μια ιστορία, το παίζεις. Το Final Gear δεν είναι λες τι είσαι μέσα στη ταινία, ας πούμε, είναι εντάξει. Πραγματικά άπεχτο αυτό που έχουν κάνει, ρε παιδί μου. Το Mage Knight είναι σαν να ξετυλίσει μια περιπέτεια. Λοιπόν, Mike. Εγώ θέλω λίγο να συμπληρώσω αυτό που είπες περί RPG. Ότι εντάξει, είναι λίγο πώς το ορίζεις. Αν πάρουμε ως RPG ότι έχεις ένα χαρακτήρα που έχει κάποιες ικανότητες και attributes, okay. Και το Descent μπορεί να θεωρείται RPG, αλλά τα Dungeon είναι, ok, αλλά δεν έχει ιστορία όπως. Όχι, έχει. Πάντως υπάρχουν άπειρα παιχνίδια Dungeon Crawl χωρίς ιστορία καθόλου και στοιχεία RPG, και αντίστοιχα υπάρχουν RPG που δεν είναι. Το Tiny Epic Dungeon δεν έχει ιστορία της ουσίας. Το Undead Dungeon, τόσα παιχνίδια, δηλαδή το Dungeon Crawl είναι το πολύ γενικό είδος, παιδί μου, δηλαδή δεν το συζητάμε. Mike, θες να πεις αγαπημένη κατηγορία? Οι αγαπημένες. Αγαπημένη κατηγορία, εντάξει, προφανώς RPG, αυτό δεν φεύγει στο μικρόβιο εύκολα. Παρ' όλα αυτά όμως, ναι, θα ακολουθήσω και εγώ τον Στέλιο εδώ πέρα στο Dungeon Crawling. Εντάξει, είναι παιδί μου παιχνίδι το οποίο, ξέρεις τι, είναι συνήθως και παιχνίδια που το ανοίγεις και λίγο πιο εύκολα πάνω στο τραπέζι. Έχω την αίσθηση. Για μένα τουλάχιστον, έτσι. Που είπαμε, έχω παιδιά, έχω χρόνο, έτσι. Ναι, οκ. Έχουμε καταλάβει ότι στο... Μιλάμε για solo, έτσι. Ναι, στο solo σίγουρα είναι και εμένα το αγαπημένο μου το solo. Αλλά έχουμε καταλάβει ότι σαν παρέα δεν έχουμε παίξει ποτέ Dungeon Crawl ουσιαστικά. Μια φορά μόνο. 2-3 φορές τέλος πάντων. Εγώ δεν ήμουν σε καμία από αυτές τις φορές. Ούτε στο Tiny Epic ήμουν Dungeons, ούτε στο Drizzt. Εγώ στο solo, γιατί θα το πήγαινα standard, δηλαδή είναι η αγαπημένη μου επιλογή το Dungeon Crawl RPG. Αλλά στην παρέα, μ' άρεσε, το έλεγα στο προηγούμενο, μ' άρεσε το competitive, οπότε πάμε και λίγο προς το κομμάτι family αρκετά, να πάει και σε πιο γενική κατηγορία. Πάμε και στα Eurogames αρκετά. Το Everdell το θεωρούν family, ας πούμε. Το Power Grid. Να πω κάτι, ότι εδώ τώρα πήραμε τους τύπους κατηγορίες παιχνιδιών. Μετά σε mechanics υπάρχει η λίστα διαφοροποιείται, ας πούμε, ρε παιδί. Δηλαδή, κάποιος μπορεί να πεταχτεί και να πει δεν έχετε πει τα roll and write games. Αυτά είναι στα mechanics. Όχι, είναι άλλη κατηγορία. Είναι mechanics. Θα την πούμε άλλη φορά. Θα ασχοληθούμε άλλη φορά με αυτό το κομμάτι. Όλες τις κατηγορίες. Καταρχάς, δεν υπάρχει. Τα πιο πολλά παιχνίδια έχουν ένα μηχανισμό. Ο Μιχάλης, δεχόμαστε επίθεση από ακόμα και τώρα παίζει παντομήμα. Δηλαδή, πες αυτό που θες να πεις. Μια μίγα πετάει στο στούντιο. Τι ένα μιγάκι ρε παιδί, πάμε στο παιχνίδι του επεισοδίου, στο Meeple Game. Meeple Jar. Meeple Jar Game. Γιουπι, οκ. Για όσοι θυμάστε την προηγούμενη φορά. Για αρχή δεν μας ακούει κανείς. Είχαμε κάνει τη δικασία του Meeple Jar, είχε βγει το Tiny Epic Vikings. Για τρίτη φορά συνεχώς το Tiny Epic Vikings, και έχει δίκιο που με κράζει ο Στέλιος. Για τρίτη συνεχόμενη φορά θα έχουμε το Στέλιο στη γρήγορη περιγραφή και κανόνες του παιχνιδιού. Έλα τώρα, μην είστε τέτοιοι, δεν είδατε κανένα βίντεο πριν. Το παιχνίδι είναι worker placement, είναι όπως όλα τα Tiny Epics. Είναι από το Scott Alms. Area Control δεν είναι? Area Control, ναι. Αυτό τι. Γιατί είπες worker placement, δεν καταλαβαίνω. Και τα δύο έχει. Sorry, είναι μια μίξη. Και οι δύο σωστοί. Περισσότερο Area Control, θα έλεγα. Έχει δίκιο και ο Μιχάλης, με ατραντάχτα επιχειρήματα. Ναι, Scott Alms, όπως που έχει βγάλει όλα τα Tiny Epic. Ψιλοτζίνιος ο τύπος, γιατί έχει βγάλει όλα τα παιχνίδια, φίλε, είναι full διαφορετικά.
Full op, τι έγινε, πλαγκάρουμε και ανταγωνιστικό podcast. Χαιρετισμούς στο φίλο μας στο Full, πολύ καλή δουλειά. Anyway. Area Control, Scott Alms, τρομερός τύπος. Ό,τι κάνει είναι τουλάχιστον από καλό και πάνω. Δηλαδή δεν έχω παίξει τα Epic που να είναι φλόμπα, αλλά... Στα δικά μας μέτρα, πάντα. Ναι, εντάξει. Σε κάθε περίπτωση, το Vikings παίζει από 1 έως 4 παίχτες. Είναι από τα παιχνίδια τα οποία είναι σε ένα μικρό κουτάκι, όπως όλο τα είναι Epic και απλώνεται σε όλο το τραπέζι, σαν να μην υπάρχει αύριο. Πρέπει να έχεις μια τραπεζαρία ολόκληρη για να μπορέσεις να το παίξεις. Είναι το μόνο Tiny Epic, εξ όσων γνωρίζω, που έχει ταμπλό, board και... Το Game of Thrones τώρα δεν θα έχει. Ναι, αλλά δεν κυκλοφορήσει ακόμα. Σωστό. Γι' αυτό είπαμε, δεν θα έχει. Το Tiny Epic Game of Thrones. Ναι, θα έχει. Ουσιαστικά έχεις τη φυλή σου, προσπαθείς να πάρεις τα νησιά και τους ρούνους, να κυριαρχήσεις πάνω στα νησιά αυτά, και κάθε φορά που κάνεις μάχες και παίρνεις ένα σύμβολο ή χάνεις μια μάχη, κερδίζεις την εύνοια των θεών. Ένα boon, έτσι το λέει, και αυξάνεται ο θυμός, ας πούμε, του εκάστοτε θεού. Αναλόγως με το ποιος θεός έχει το μεγαλύτερο θυμό, ας πούμε, να το πω έτσι λίγο χαζά, στο τέλος του παιχνιδιού, επηρεάζει και τη βαθμολογία στο τέλος του παιχνιδιού. Αν έχεις λοιπόν ένα σήμα, ένα ρούνο που αντιστοιχεί σε έναν θεό που είναι ο πιο στραβωμένος στο τέλος του παιχνιδιού, θα πάρεις πιο πολλούς πόντους. Επίσης, αν έχεις πιο πολλούς ρούνους στο τέλος του παιχνιδιού, παίρνεις τους πιο πολλούς πόντους. Και γενικά αυτή είναι η φάση του. Έχεις παίξει το expansion? Έχω παίξει το expansion. Θα σας πω αργότερα τις εντυπώσεις μου και για το expansion. Θα πω έτσι λίγο γρήγορα, γιατί εντάξει, το παιχνίδι εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Έχει ένα solo το οποίο είναι λίγο δυσκύλιο, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο και σαν solo, αλλά το παιχνίδι πραγματικά λάμπει όταν παίζεις με άλλους παίχτες. Εσείς το έχετε παίξει μόνο μία φορά από ό,τι θυμάμαι, έτσι? Εγώ και η υπόλοιπη παρέα μου φαίνεται παίξαμε πρώτο τα Epic Vikings και τώρα τελευταία παίξαμε και Blood Rage. Και βλέποντας έτσι ένα βίντεο για να θυμηθώ πώς παίζει τα Epic Vikings, λέω Blood Rage Light. Εκεί μου πήγε το μυαλό μου. Είναι light όμως, δηλαδή. Χωρίς να είναι και τόσο light. Μου φάνηκε και πιο πολύπλοκο από το Blood Rage. Έτσι όπως το θυμόμουν σιγά σιγά. Δεν αποκλείεται. Επίσης, είναι πιο στεγνό με την έννοια ότι δεν έχει, ρε παιδί μου, τις μiniατούρες. Σίγουρα είναι ενδεχομένως στο Blood Rage σε δυσκολία, δηλαδή όσο το θυμάμαι, στα ψιλοίδια θα το έβαζα. Δεν έχω τσεκάρει BGG έτσι να τα συγκρίνω. Ούτε εγώ. Τώρα απλά το ένα το έχω ένα χρόνο πριν. Το έχουμε παίξει ένα χρόνο πριν. Το άλλο το έχουμε παίξει μια εβδομάδα πριν, οπότε το έχω πιο πρόσφατο. Απλά αν βάλεις το expansion δεν είναι δυσκολία, ειδικά στο solo. Γι' αυτό σου είπα για το Ragnarok, γιατί με το Ragnarok, έτσι όπως το έχω στο μυαλό μου, λέω εκεί και είναι Blood Rage, γιατί πέφτει και το Ragnarok. Ναι, στο Ragnarok επί της ουσίας μπαίνουν και Frost Giants στο παιχνίδι, όπου είναι κρυμμένοι στο κάθε νησί. Για να σκοτώσεις έναν Frost Giant πρέπει να έχεις μία Valkyrie εκεί πέρα ή έναν Giant Killer αμένα τις κάρτες που θα παίξει, ξέρω εγώ. Και οι Frost Giants, κάθε Frost Giant από την πίσω πλευρά του έχει έναν αριθμό ο οποίος μετράει στους τελικούς σου πόντους. Έχει κάποιους μηχανισμούς ενδιαφέροντες. Δεν το αλλάζει δηλαδή πολύ το παιχνίδι, έτσι που το λες. Βάζει τις Valkyries, που οι Valkyries μπαίνουν στο παιχνίδι άμα χάσει μια μάχη και σου δυνατού. Επιτρέπει στις Valkyries να κάνουν κάποιους μηχανισμούς, δηλαδή μπορούν να πηδήξουν από νησί σε νησί με μια συγκεκριμένη κίνηση και να πάρουν μαζί τους έναν στρατιώτη. Το οποίο εντάξει, δεν μπορείς να το κάνεις αλλιώς. Οκ, εντάξει. Καταλάβω. Ή δεν μπορείς, ξέρω εγώ, να χτίσεις ναό όταν υπάρχει γίγαντας σε ένα νησί. Anyway, εντάξει, προσθέτει. Τέλος, μιας πιάσαμε το Ragnarok, δεν με τρέλανε πολύ σε solo το Ragnarok. Σε solo. Με κούρασε λιγάκι. Το σκέτο Vikings μου αρέσει solo, αν και εντάξει, ξαναλέω, περισσότερο σε λάμπε αυτό το παιχνίδι σε multi. Εγώ έχοντας παίξει και άλλα 3-4
Tiny Epic. Δεν ενθουσιάστηκα πάρα πολύ το παιχνίδι. Καλό είναι σίγουρα. Θα του έβαζα ένα 6. Αν και μόνο μου ξεκίνησε και λέω βαθμολογίες. Καλά κάνεις. Πες μας, Ερμάκη, εσύ. Κοίτα, και εμένα μου έχει αφήσει καλές εντυπώσεις το παιχνίδι. Μια φορά το έχω παίξει βέβαια μόνο. Λίγο η όλη αλληλεπίδραση μεταξύ των παιχτών. Ναι, δεν είναι co-op προφανώς. Αλλά είχα δει ότι έχει ένα και λίγο σχετικά γρήγορο παιχνίδι. Δηλαδή, αυτό που λέξει τέλειο ότι ο κάθε παίχτης έχει μια κυριαρχία πάνω σε ένα νησί, αυτή η κυριαρχία αλλάζει σχετικά γρήγορα. Μπορεί να αλλάξει, υπό προϋποθέσεις που μπορεί να αλλάξει. Πώς το είχαμε παίξει εμείς τουλάχιστον, αλλάζει γρήγορα. Να στείλεις και λίγο και μια γύρω μπροστά, να δεις τι κάνει και όλος ο παίχτης. Ναι, και έχει διάφορους μηχανισμούς. Δηλαδή, μπορείς να κάνεις πλάντερ ένα χωριό, ας πούμε, και να το πάρεις και να το δώσεις σαν θυσία και καλά στον Θεό για να το αυξήσεις το ράθι, να σου δώσει κάποιους bonus actions. Έχει το drafting μέσα σαν μηχανισμό, στο οποίο σε βοηθάει να διαλέξεις τους ήρωες, τους πρωταγωνιστές που θα παίξει κάθε εποχή. Έχει από 3 εποχές και κάθε φορά κάνεις drafting σε κάθε ένα από αυτούς τους γύρους για να... Όπως το Blood Rage. Ναι, όπως το Blood Rage. Ναι. Κοίτα, το μόνο που έχω λίγο... Μ' άφησε λίγο πιο... όχι άσχημη γεύση, αλλά σκόπισε λίγο ήταν οι κανόνες. Δεν μου αρέσουν πάρα πολύ τα θεματικά παιχνίδια. Και εδώ πέρα λίγο οι κανόνες είναι λίγο πιο abstract. Θυμάμαι δηλαδή μου πήρε κάποιους γύρους να καταλάβω τι ακριβώς παίζει, πως τραβάμε τις κάρτες, ποιο λόγο με αυτήν την έννοια, να πω μέσα στο ρόλο του χαρακτήρα, ας το πούμε έτσι. Τώρα που το λες και εσύ, ναι, το θυμάμαι κι εγώ αυτό. Παντούς... Στο τι κυρίως, τι πρέπει να κάνω, μου φαίνεται. Ναι. Θυμάμαι ότι... Πώς πρέπει να το κάνω, τι πρέπει να κάνω. Όχι τώρα στο κομμάτι κανόνες, πώς θα προχωρήσω πιο καλά τους πόντους μου κτλ. Ναι, γιατί κάνεις το που κάνεις. Δεν το αντιμετώπισα αυτό δεδομένου ότι ξεκίνησα το παίζω solo πρώτα. Και μετά το παίξα multiplayer. Πάμε βαθμολογία. Θα συμφωνήσω με τον Ευθύμη, θα του βάζα ένα εξαράκι, 5,5-6 εκεί πέρα. Και μπορώ να πω ότι παρόλο που δεν ακούγομαι ενθουσιασμένος, με έχει τρικάρει να το δοκιμάσω και solo. Είναι ενδιαφέρον παιχνίδι, δηλαδή είναι δυνατό. Έχει λίγο τρίκη κανόνες solo, δηλαδή θέλει να έχεις δίπλα το manual, αλλά το τσουλάει μετά από κάποια ώρα, δηλαδή να σου αφήνει μια ωραία γεύση. Λοιπόν, εγώ ας πούμε, άμα έκανα μόνο από το solo, θα ήταν ένα solid 7, multi 8 και το Ragnarok solo μόνο εμπειρία που έχω, ένα 6. Το βρήκα λίγο κουραστικό κατά διαστήματα. Τέλεια. Ωραία. Αυτά λοιπόν για το σημερινό παιχνίδι. Πάμε στο Jar, ναι. Meeple Jar. Και τώρα ο Μιχάλης ανακατεύει το Meeple Jar. Δεν κλέβει κανείς, δεν κοιτάμε. Θα πάρω εγώ σήμερα το παιχνίδι. Και είναι ο χαρτογράφος. Ωραία, να πω, επειδή θα φύγει πολύ γρήγορα αυτό, να βάλουμε κι άλλο ένα ή όχι? Θα πάμε παρέα, αλλά μην διαλέξουμε τώρα και μαζί. Ας διαλέξουμε, ναι. Άμα βγει κάτι πολύ heavy, ρε παιδί μου, κάτι μικρό ακόμα, το οποίο μια χαρά κρυφοί ηγέτες. Παρεάκι και τριπλέτα. Πάμε σε ελληνικά παιχνίδια. Ο ταπεινός σας μούλος. Οπότε θα έχουμε έτσι 3 παιχνιδάκια γρήγορα παρουσίαση. Ό,τι πρέπει. Να τα πούμε. Οπότε δεν το έχουμε κάνει. Οπότε και αυτό μια πρώτη φορά να κάνουμε έτσι. Ωραία. Είναι έτσι τα μαν παιχνιδάκια. Όλα θα τα πούμε την άλλη φορά. Που θα είναι σε πολύ, θα γυριστεί σε πολύ καιρό από τώρα, έτσι, δεύτερο, έτσι. Ναι, θα μας ακούσετε την επόμενη εβδομάδα πάλι. Πέμπτη Παρασκευή το καθιερώνουμε. Πέμπτη Παρασκευή έτσι το έχουμε καθιερώσει. Πιστεύουμε. Και άμα δεν καταφέρουμε, δεν βγάζουμε και λεφτά από αυτό. Δεν έγινε και κάτι. Να το πάμε και 2 μέρες μετά. Ναι, γι' αυτό βρίζουμε. Γι' αυτό και βρίζουμε. Όχι πάρα πολύ, γιατί εγώ το άκουσα με το παιδί μου σήμερα, το επεισόδιο το πρώτο. Εντάξει, δεν με δυσκόλεψε. Ας πούμε, λέμε στην τη λέξη καβλάντα. Καβλάντα, εντάξει. Μην το ξαναλέσει, πάμε.
Ναι. Για άλλη μια φορά κάναμε την καβλάντα μας. Τρίτη φορά. Χαρήκαμε που ήσασταν μαζί σας. Που ήσασταν μαζί σας. Που ήσασταν μαζί σας, αλλά και εμείς μαζί μας. Καλή συνέχεια και καλό βράδυ, πρωί, μεσημέρι που θα ακούτε αυτό το podcast. Καλή συνέχεια. Τα λέμε σύντομα. Τα. Comment, like και share, να γίναμε αυτή η τύπη στη χαμερή. Anyway. 出ちゃう本当あなたに夢中こんなことありえないわ Rock and roll.